πόλεων. Θα περίμενα να ακούσω όμως και το μυστικό της επιτυχίας. Γιατί κάθε χρόνο και καλύτερα, γιατί να εμπιστεύονται τόσοι επιχειρηματίες και να έρχονται. Νομίζω ότι το μυστικό είναι αυτό ακριβώς που σας είπα. Δηλαδή ότι το παζάρι δεν είναι απλώς ένα οικονομικό γεγονός, δεν είναι μια αγορά, αλλά είναι ένα κοινωνικό και πολιτιστικό γεγονός. Είναι ένα κλίμα δηλαδή, το οποίο βοηθάει πολύ τους εμπόρους, διότι καταρχήν πολλοί από αυτούς έχουν κοινωνικές σχέσεις με τους πελάτες τους. Είναι από χρόνια στο ίδιο μέρος και αυτό τα τελευταία χρόνια συμβαίνει και με τους εμπόρους που είναι έξω από τον κυρίως χώρο, που είναι στον κεντρικό δρόμο, και ο καθένας καταναλωτής ξέρει πού θα πάει να βρει τον έμπορο. Το μήνυμά σας σε αυτούς που δεν έχουν επισκεφθεί μέχρι στιγμής το παζάρι του Αυλωναρίου? Το μήνυμα είναι ότι τους περιμένουμε στα Χάνια του Αυλωναρίου έως τις 14 του Οκτώβρη, να έρθουν, να επισκεφθούν το παζάρι του Αυλωναρίου, να δουν ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αγορά, με καλές τιμές, με καλούς εμπόρους, και βέβαια είμαστε σίγουροι ότι εάν δεν έχουν ξανάρθει, από εδώ και πέρα θα είναι το γεγονός που θα τους φέρνει κοντά μας κάθε Οκτώβρη. Δύο λόγια για τα βυζαντινά μνημεία της περιοχής. Η περιοχή μας είναι μια περιοχή που θα λέγαμε ότι η ιστορία της έχει δωρήσει πάρα πολλά σημαντικά μνημεία, κυρίως στη βυζαντινή περίοδο. Αναφέρω τα χαρακτηριστικότερα, που είναι ο ναός, ο βυζαντινός ναός, ο τριτσυπόστατος του Αγίου Δημητρίου εδώ στα Χάνια, επισκοπή παλιά, μάλλον έδρα της επισκοπής Αυλώνος. Είναι η Αγία Θέκλη, ένα μνημείο του 13ου αιώνα, το οποίο πρέπει να προστατευτεί, διότι εάν δεν προστατευτεί θα το χάσουμε. Ένας πάρα πολύ σημαντικός ναός, που γι' αυτόν υπάρχει και μια σημαντική βιβλιογραφία. Έχει μια ιδιαίτερη θέση μέσα μεταξύ των άλλων και στο έργο τα χριστιανικά μνημεία της Εύβοιας του Αρχιεπίσκοπου, του Ιερώνυμου, και ο ναός αυτός, όπως και ο ναός της Μεταμόρφωσης Σωτήρου στο Πυργή. Έχουμε την Μονή των Λευκών, και αυτό του 11ου αιώνα. Μετά στους μεταβυζαντινούς χρόνους του 16ου-17ου είναι ο Αγιάννης, το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου στις Καριές, του προδρόμου, και το μοναστήρι, η Μονή του Αγίου Δημητρίου του Καταράκτη στην Οκτωνιά. Και βέβαια έχουμε τον πύργο του Αυλωναρίου, που είναι το έμβλημα του Δήμου μας, ενετικό οχυρηματικό μνημείο του 11ου αιώνα γι' αυτό, και το κάστρο Ποτήρι με την εκκλησία εκεί της Παναγιάς, και αυτό από την εποχή των βυζαντινών χρόνων. Είναι ένας τόπος, ο Δήμος Αυλώνος, όπου συνδυάζει τα ιστορικά μνημεία με τις πανέμορφες παραλίες του, πασίγνωσες όλη την Εύβοια και όχι μόνο, όπως είναι η Μουρτιερή, η Κορασίδα, ο Κάλαμος. Είναι ένας τόπος που αξίζει κανείς να τον επισκεφτεί. Όχι βέβαια μόνο το καλοκαίρι, όλες τις εποχές του χρόνου, και βέβαια επαναλαμβάνω πάλι τον Οκτώβρη στο παζάρι. Σε αυτό το σημείο θα σταματήσουμε για λίγα λεπτά.